Καζάνι που βράζει θυμίζει τις τελευταίες ώρες η κατάσταση στη Συρία ανάμεσα στις ΗΠΑ και στις φιλοϊρανικές δυνάμεις, αφού όπως είπαμε χθες, η φωτιά που άναψε με την επίθεση drone από φιλοϊρανούς μαχητές που κόστησε τη ζωή σε έναν Αμερικανό εργολάβο και τραυμάτισε άνδρες του Αμερικανικού στρατού, φούντωσε περισσότερο από την απάτη των ΗΠΑ που έπληξαν με αεροπορικές επιδρομές βάσεις φιλοϊρανών μαχητών, κάτι που είχε ως αποτέλεσμα να εξαπολύσουν νέες επιθέσεις οι φιλοϊρανοί, στοχεύοντας αυτή τη φορά δύο αμερικανικές βάσεις, στο Κονόκο αλλά και το Green Village, το πρώτο με ρουκέτες που κατάφεραν να τραυματίσουν έναν Αμερικανό στρατιώτη και το δεύτερο με 3 drones, εκ των οποίων τα δύο κατάφεραν οι αμερικανικές δυνάμεις να τα καταρρίψουν, αλλά το τρίτο χτύπησε τη βάση, χωρίς όμως να υπάρξουν αναφορές για θύματα ή τραυματισμούς. Αυτές οι πληροφορίες δόθηκαν από Αμερικανούς αξιωματούχους, αλλά ακτιβιστές αντιπολίτευσης στη Συρία μιλούν για ακόμα μία αμερικανική τοποθεσία που χτυπήθηκε. Και τι προκάλεσε αυτή την αντίδραση των φιλοϊρανών? Η σφοδρότητα της αμερικανικής αεροπορικής επίθεσης, που αν λάβουμε υπόψη την προηγούμενη φορά που υπήρξε παρόμοιο περιστατικό, πολύ πιθανόν να χρησιμοποιήθηκαν και πάλι μαχητικά αεροσκάφη F-15, τα οποία, όπως αναφέρουν σημερινές πληροφορίες, κατάφεραν να εξουδετερώσουν 19 μαχητές. Ένας μεγάλος αριθμός που φαίνεται ότι ενόχλησε το Ιράν, που με συνεχείς δηλώσεις αξιωματούχου του από χθες βράδυ απειλούν με βαριά αντίπεινα, ενώ την ίδια στιγμή ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν, που έδωσε και την έγκρισή του για την επίθεση, έσπευσε να δηλώσει πως οι ΗΠΑ δεν επιθυμούν μια αντιπαράθεση με το Ιράν, αλλά θα προστατεύσουν δυναμικά τις αμερικανικές δυνάμεις όταν αυτές απειλούνται. Όπως είπαμε όμως, το Καζάνι ήδη βράζει και το Ιρανικό Συμβουλευτικό Κέντρο στη Συρία αργά χθες το βράδυ εξέδωσε μια δήλωση, παύλα προειδοποίηση, λέγοντας στις ΗΠΑ να μην πραγματοποιήσουν περαιτέρω πλήγματα στη Συρία, γιατί διαφορετικά θα πρέπει να ανταποδώσουμε, είπαν, και συνέχισαν τονίζοντας ότι δεν θα είναι μια απλή εκδίκηση. Σήμερα, ο εκπρόσωπος του Ανώτατου Συμβουλίου Ασφαλείας του Ιράν, Κεϊβάν Χοσραβί, προχώρησε σε νέα δήλωση, λέγοντας ότι οποιοδήποτε πρόσχημα για επιθέσεις κατά βάσεων που έχουν δημιουργηθεί κατόπιν αιτήματος της Συριακής κυβέρνησης για την αντιμετώπιση της τρομοκρατίας και του Ισλαμικού κράτους στη χώρα αυτή θα λάβει άμεση απάντηση. Παρακολουθούμε λοιπόν την αρχή της δημιουργίας ενός νέου μετώπου, μιας νέας γεωπολιτικής έντασης ανάμεσα στη Δύση και στην Ανατολή μετά την ήδη υπάρχουσα στην Ουκρανία. Αντέχει η Δύση ένα ακόμα μέτωπο αντιπαράθεσης και μάλιστα με την εμπλοκή και ανδρών του Αμερικανικού στρατού? Δύσκολη κατάσταση, ειδικά όταν έχει αρχίσει να δημιουργείται μια νέα γεωπολιτική πραγματικότητα με σύσφυξη των σχέσεων Ρωσίας, Κίνας, Ιράν, Σαουδικής Αραβίας, Συρίας. Κάτι που φυσικά δεν αρέσει καθόλου στη Δύση. Το Καζάνι όμως βράζει στη Συρία και απομένει να δούμε αν θα εκραγεί τις επόμενες ημέρες ή κάποιος θα το βγάλει από τη φωτιά.